καλημέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ το πρωί. Συγγνώμη για τη μικρή καθυστέρηση, αλλά είχαμε νομίζω κάποια άφηξη που ερχόταν από πολύ μακριά κάποιους από τους ομιλητές. Θα προσπαθήσουμε όμως να τηρήσουμε όσο μπορούμε το πρόγραμμα, οπότε να κλείσουμε τη συζήτηση στις 11, γιατί βλέπω ακολουθεί άλλο πάνελ. Σήμερα οι ομιλητές που είναι στο πάνελ θα μιλήσουν για την Τουρκία, για την γειτονική αυτή χώρα που και γνωρίζουμε πολύ, αλλά και δεν γνωρίζουμε καθόλου ταυτόχρονα, θα έλεγα. Έχουμε τον Νίκο τον Γόνο, τον κύριο Γόνο, είναι μεταπτυχιακός φοιτητής στο τμήμα Μεσογειακών Σπουδών. Έχει παρακολουθήσει το πρόγραμμα Συνεργασία, Ασφάλεια και Ανάπτυξη στη Μεσόγειο στο μεταπτυχιακό. Και η ομιλία του, το κείμενό του αφορά τις μεταρρυθμίσεις του κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης το γνωστό ΑΚΕΠΕ. Ωραία. Στην εσωτερική πολιτική και η επίδραση αυτών των μεταρρυθμίσεων στο τουρκικό πολιτικό μοντέλο. Ο κύριος Γόνος, λοιπόν, έχει 15 λεπτά και λιγότερα για να μας πει για το ΑΚΕΠΕ. Ελπίζω να μπορέσετε σε αυτόν τον χρόνο να μας πείτε έτσι πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Και θα έχουμε και συζήτηση. Ό,τι ερωτήσεις έχετε, ό,τι προβληματισμούς μπορείτε να τα σημειώσετε. Θα σας δώσουμε το λόγο στη συνέχεια κατά τη διάρκεια της συζήτησης. Δίνω το λόγο λοιπόν στον κύριο Γόνο. Να σας καλημερίσω και εγώ. Από μέσα μου να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μου πάρετε να κάνουμε εσείς στο μάθημα στο νούμερο 7 με θέμα τον πόλεμο, τον προσφυγικό και τον πολιτισμό στην Μεσόγειο, στη Μέση Ανατολή και στη Βόρεια Αφρική κυρίως. Το θέμα μου ήταν οι εσωτερικές μεταρρυθμίσεις του ΑΚΕΠΕ στην Τουρκία, από την άνοδο στην εξουσία το 2002 έως σήμερα και οι επιπτώσεις του στο πολιτικό μοντέλο της Τουρκίας. Παρουσιάζει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον το θέμα μου, διότι και η ίδια η Τουρκία, η ανάπτυξη του πολιτικού της μοντέλου, κρύβει τρία βασικά χαρακτηριστικά. Και κρίνεται από τρεις διαφορετικές περιόδους. Ουσιαστικά, σύμφωνα με τον Max Weber, έχει κάνει μια βασική διάκριση στις μορφές εξουσίας κατά την κίνδυνο που θέλησε ο Max Weber και δηλώσει ότι η εξουσία εκκρίνεται στην παραδοσιακή εξουσία, στην οποία ξαρτήνεται η βασική και θρησκευτική, την χαρισματική εξουσία, η οποία την δίνει σημαντικότητα και ξεχωρόλου στον χαρισματικό ηγέτη σε κάποια χαρισματική φιγούρα και στην νόμιμη ορθολογική εξουσία, η οποία θέτει ως βάση νόμιμοποίησης τυπικής και ουσιαστικής νόμιμο-ορθολογικούς κανόνες. Το σημαντικό στην Τουρκία είναι ότι όντως σε αυτή τη διάκριση η Τουρκία παρουσιάζει και τα τρία της μοντέλα. Ξεκινάμε με την χαρισματική τύπου εξουσίας, η οποία στηρίζεται πραγματικά στην χαρισματική φιγούρα όσον αφορά την Τουρκία, τον Μουσταφά Κεμάλ. Είναι ο δημιουργός της σύγχρονης Τουρκίας, είναι όχι μόνο δημιούργησε το τουρκικό κράτος, αλλά προσπάθησε να δημιουργήσει μια εθνική τουρκική ταυτότητα, η οποία θα ήταν απαλλαγμένη από το Ισλάμ ως ενοχλητικό στοιχείο. Είναι το κύριο βασικό στοιχείο της ιδεολογίας, είναι ο κοσμικός χαρακτήρας της Τουρκίας και μάλιστα το αφαίρεσε και από το ΣΥΤΑ το 1937, την τελευταία δεκαετία που έκανε ο Μουσταφά Κεμάλ πριν να το βιώσει, το 1938. Επίσης, στην πρώτη περίοδο αυτής της τουρκικής δημοκρατίας, υπό τον Μουσταφά Κεμάλ, την κυριαρχεί το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα σε μια μονοκομματική δημοκρατία. Ήταν δύο ιστορικά γεγονότα, βέβαια, τα οποία τον ενίσχυσε τη μονοκομματική δημοκρατία. Τότε ήταν η αντιδράση του 1925
της Ισλαμικής αγροφότητας έχουν εντάξει πέντε μαζί με Κούρδους οι οποίοι θέλησαν να διαμαρτυρηθούν ενάντια της κατήργησης του Χαλιφάτου με βάση του στόχους του 1924, αλλά και το περιστατικό της Μενεμένης, μιας περιοχής λιγότερης από την Νέα Σμήνη, όπου πάλι οι Ισλαμιστές αποκεφάλισαν έναν δάσκαλο και στρατιωτικό της περιοχής, διαμαρτυρόμενοι και εκφράζοντας ουσιαστικά την απόλυτη αντίθεση των Ισλαμικών αδερφοτήτων και οργανώσεων της κοσμικής θεολογίας του Μουσταφά Κεμάλ. Στη δεύτερη περίοδο παρατηρούμε πλέον την εισαγωγή της παραδοσιακής εξουσίας. Πλέον όμως αυτή η παραδοσιακή η παράδοση ορίζεται ως η κεμαλική ιδεολογία, την οποία η κεμαλική ιδεολογία πλέον ο στρατός την ενστερνίζεται, θεωρεί τον εαυτό του ως πρόσωπο της κεμαλικής ιδεολογίας και υποστηρικτή της. Έχει καταφέρει αυτή τη διαδικασία μέσα από τρία συνεχόμενα στρατιωτικά συστήματα, το 1960, το 1980, το τελευταίο του 1980, και να μην παραλύσουμε το τελευταίο βελούδινο πραξικό ποινό, όπως ονομάζεται στις 28 Φεβρουαρίου του 1997, το οποίο ρίχνει την κυβέρνηση του Νεσμετίν Ερντογάν από την διακυβέρνηση της Τουρκίας. Το ΑΚΠ είναι ακριβώς αυτό, είναι ένα διάδοχο κόμμα, το οποίο του κόμματος αρετής, το οποίο διαλύθηκε και δημιουργήθηκε η μετροπαθής πλευρά του κόμματος δικαιοσύνης και ανάπτυξης του Ρετζέπ Ταγιπ Ερντογάν, του Λάχιου πρώην στέλεχους του κόμματος του ΑΝΑΠ και υποστηρικτή της τουρκο-ισλαμικής σύνθεσης, δημιουργώντας ένα μετριοπαθές κέντρο-δεξιό φιλοϊσλαμικό κόμμα. Οι μεταρρυθμίσεις που καλείται το ΑΚΠ να κάνει από την άνοδο του στην κυβέρνηση έχουν ήδη ξεκινήσει. Ήδη από την δεκαετία του 80 από την χαρισματική φιγούρα και πολιτικού του Τουρκούτ Οσάλ, ο οποίος κάνει για δεύτερη φορά άνοιγμα στην ελεύθερη οικονομία. Η πρώτη ήταν η επάνωδηση του 50-60 του Αντράν Μεντερές, όπου με το ΑΝΑΠ κάνει άνοιγμα στην οικονομία και επίσης αφήνει περισσότερη ελευθερία στα ισλαμικά κινήματα. Κύριος λόγος για εκείνη την περίοδο είναι η οικονομική κρίση που είχε η Τουρκία κατά το 80, το οποίο τον ανάγκασε σε δανεισμό από τη Σαουδική Αραβία, με φυσικά μοναδικό αντάλλαγμα για τη Σαουδική Αραβία το άνοιγμα Ισλαμικών σχολείων και η επανωδότηση στο εκπαιδευτικό σύστημα της Τουρκίας. Το 2002, όταν ανεβαίνει το κόμμα δικαιοσύνης και ανάπτυξης στην κυβέρνηση, η Τουρκία ήδη βρίσκεται σε μια τεράστια οικονομική κρίση και αναγκάστηκε το 2001 υπό τη διακυβέρνηση του Μπουλέντ Ετσεβί να προσφύγει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και να αναπτύξει ένα νέο οικονομικό πρόγραμμα δημοσιονομικής και νομισματικής προσαρμογής. Είναι αυτό το ίδιο πρόγραμμα που παραλαμβάνει και ο Ρετζέπ Ταγιπ Ερντογάν και ουσιαστικά το ολοκληρώνει, φέρνοντας μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα την Τουρκία εκτός του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, σχεδόν πλησιάζοντας το ΑΕΠ της Τουρκίας και δημιουργώντας ιδανικές συνθήκες να μετατραπεί το κόμμα του σε κυρίαρχο κόμμα της πολιτικής της Τουρκίας. Πράγματι, κατά τους Σαριά ορμής υπάρχουν τρεις διαφορετικές περίοδοι διακυβέρνησης του κόμματος της δικαιοσύνης και ανάπτυξης. Η πρώτη περίοδος είναι μεταξύ 2002 και 2007, όπου μέσω της ευρωπαϊκής προοπτικής της Τουρκίας γίνονται πολλές μεταρρυθμίσεις στο πολιτικό της σύστημα. Να θυμίσω ότι στο πολιτικό
πολιτικό σύστημα της Τουρκίας και είδαμε το πλαίσιο στρατός μέσω του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας, αλλά και του βήματος αλληλοβοήθειας στρατού, το οποίο με το πρώτο υπάρχει η τυπική δυνατότητα παρέμβασης του στρατού στην διακυβέρνηση της χώρας, ενώ με το ίδρυμα αλληλοβοήθειας στρατού, ένα ίδρυμα επιχειρηματικό, καταφέρει ο στρατός να είναι ο νούμερο ένα προσδιοριστικός παράγοντας της οικονομίας της Τουρκίας. Οπότε είχε σοβαρά ρέσματα και στην κοινωνία ο στρατός μέσω της οικονομικής ισχύς μέσα στην τουρκική κοινωνία. Έτσι λοιπόν το 2002 με 2007 οι ρυθμίσεις με τα πακέτα εναρμόνισης που όφιλε η Τουρκία να εκτελέσει, προσπάθησε την πρώτη περίοδο της κυβέρνησης να τυπικά τουλάχιστον να εναρμονιστεί το τουρκικό πολιτικό σύστημα με το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Είναι πολλές οι μεταρρυθμίσεις. Θα ήθελα να κάνω κάποια αναφορά, αλλά οι κυρίες Δικαιώματα θα κάνουν μια ανάλυση για τα ατομικά δικαιώματα, το οποίο είναι οι περισσότερες μεταρρυθμίσεις τις οποίες έλαβε, οπότε θα ήταν λάθος να τις επαναλάβω κι εγώ. Το σημαντικό είναι ότι σε αυτή την περίοδο όντως καταφέρνει να γίνουν πολλές αλλαγές. Η μεγάλη του επιτυχία υπήρξε η οικονομική του πολιτική, η οποία του ενίσχυσε την εκλογική του βάση και όχι μόνο την ενίσχυσε, αλλά την διεύρυνε κιόλα και έτσι από σχεδόν 30% της πρώτης του εκλογικής νίκης, έκτοτε από το 2007 και έπειτα, έχει φτάσει σχεδόν στο 50% της εκλογικής βάσης. Η δεύτερη περίοδος μεταξύ 2007 και 2011 χαρακτηρίζεται από δύο χαρακτηριστικά. Το πρώτο χαρακτηριστικό είναι μια στερεωτική αναθεώρηση, στην οποία καταφέρνει μέσω δημοψήφισματος να αλλάξει την εκλογική διαδικασία του Πρόεδρου της Δημοκρατίας από έμεση και την τουρκική εθνοσυνέλευση σε άμεση από τον τουρκικό λαό. Επίσης, καταφέρνει κατά την ίδια περίοδο μέσω του σκάνδαλου Εργένικο και Μαρκούλα και της κόρης Μαρκούλα να απομακρύνει και ουσιαστικά το στρατό από το πολιτικό πεδίο της Τουρκίας. Ήδη η τυπική νομοθέτηση είχε γίνει από την περίοδο 2002-2007, όπου είχε περιορίσει τον ρόλο του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας αλλά και της Γραμματείας του, για πρώτη φορά πλέον η Γραμματεία του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας είναι και πολιτικό πρόσωπο. Στην τρίτη περίοδο, εφόσον κατάφερε το ΑΚΠ και το 2007 να απομακρύνει και ουσιαστικά τους άλλους θεσμικούς αντιπάλους από το πολιτικό πεδίο, στρέφεται πλέον με την ισχυρή πλειοψηφία που δίνει το τουρκικός λαός ακόμα και στους εσωτερικούς του συνεργάτες. Έτσι, παρατηρείται μια συγκέντρωση του πολιτικού συστήματος της Τουρκίας προς τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και την κυβέρνηση, με αποκορύφωμά της πλέον το σκάνδαλο που αποκαλύφθηκε από το Fethullah Gülen εναντίον της κυβέρνησης και συγκεκριμένων πρόσωπων του Ερντογάν. Σκάνδαλο το οποίο οδήγησε στην ρήξη μεταξύ του Fethullah Gülen, ενός κινήματος το οποίο βοήθησε το ΑΚΠ να ανέβει στην εξουσία, και του Ταγίπ Ερντογάν. Αυτό το σκάνδαλο επίσης έδωσε την δυνατότητα μέσω νόμου στην τουρκική εθνοσυνέλευση να αλλάξει η διαδικασία επιλογής του Συμβουλίου Εισαγγελέων και Δικαστών της Τουρκίας, ο οποίος ήταν ένας ανεξάρτητος θεσμός, ο οποίος έλεγε τον διορισμό και την προαγωγή αλλά και τον πειθαρχικό έλεγχο της δικαστικής εξουσίας, και η δικαστική εξουσία περιέχεται υπό τον έλεγχο της κυβέρνησης και του Υπουργού Δικαιοσύνης. Επίσης, παρατηρείται ναι με η τυπική ολοκλήρωση των δεσμεύσεων της Τουρκίας έναντι του ευρωπαϊκού κεκτημένου, αλλά η ουσιαστική ισχύ αυτών των νόμων είναι ακόμα μακριά για το τουρκικό πολιτικό σύστημα.
ή άλλως το είπε και στην προεδρική του το 2004, αλλά και τις εκλογές το Ιούνιο του 2005, ότι στόχος του είναι μια συνταγματική αναθεώρηση, θέτοντας μια νέα συνταγματική πράξη, ούτε καν αναθεώρηση, θέλοντας να δημιουργήσει μια πραγματική δημοκρατία με πολύ ισχυρά στοιχεία ισλαμοποίησης της κοινωνίας λόγω της εκπαιδευτικής πολιτικής που έχει ακολουθήσει, αλλά και των άνοιγμα ισλαμικών σχολείων, τα οποία μάλιστα τα τελευταία 2 χρόνια έχουν αυξηθεί κατά πολύ και μάλιστα και ενάντια σε αποφάσεις δικαστηρίων που απαγορεύουν το άνοιγμα αυτών των σχολείων. Η τάση συγκέντρωσης και αυτονόμησης ουσιαστικά του ισοτροφίας από το πολιτικό σύστημα γίνεται διαρκής και πιο σαφής. Έγινε ακόμα πιο σαφής με την απομάκρυνση του Αχμέτ Νταβούδ από την εξουσία και τον πρωθυπουργικό θρόνο. Πιθανολογείται βέβαια από δημοσιεύματα ότι αυτή η ρήξη έχει επέλθει, διότι ο Αχμέτ Νταβούδ είναι ένας πιο μετριοπαθής Ισλαμιστής πολιτικός, ο οποίος ακόμα διεκδικεί την ένταξη της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κάτι που προδάμε δηλώσεις του, όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όμως σε ένα χριστιανικό μπλοκ, κάτι το οποίο δεν επιθυμεί να εισέλθει σε αυτό. Συμπερασματικά πιστεύω ότι οι μεταρρυθμίσεις έχει αλλάξει ποτέ το πολιτικό σύστημα της Τουρκίας. Έχει απομακρυνθεί ο στρατός από τη διαδικασία της αποφάσεων, το οποίο βέβαια είναι ένα άκρως δημοκρατικό στοιχείο, αλλά παρόλα αυτά κατάφερε την παλιά κεμαλική γραφειοκρατία να την αντικαταστήσει με την δική του Ισλαμική γραφειοκρατία και επιδίωξή του είναι να παραμείνει ή να εξτρωθεί καλύτερα στον προεδρείο της χώρας του. Ευχαριστούμε πολύ τον Νικό, τον Πόνο, να τον συγχαρώ κιόλας που δεν διάβαζε συνεχώς μέσα από το κείμενό του, παρότι το έχει εδώ όλο, το έχει σημειώσει, έχει και τα χρώματα επάνω κτλ. Ήταν εξαιρετικό, η αλήθεια είναι, διότι κυρίως όταν ξεκινάς το πρωί θέλεις μια ζωντανή ομιλία, κάτι έτσι ζωηρό και όχι έτσι αυτοκίνητο. Μπράβο, λοιπόν, συγχαρητήρια γι' αυτό. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η ομιλία του κ. Γκόνη. Ελπίζω να έχετε κάποιες παρατηρήσεις ή σχόλια πάνω σε αυτό στη συνέχεια. Δεν θα σας δώσω τώρα το λόγο, θα περάσουμε στις υπόλοιπες 2 ομιλήτριες που έχουμε εδώ. Να τις καλωσορίσουμε. Έρχονται από την όμορφη Αθήνα. Είπατε? Ναι. Έρχονται λοιπόν από την Αθήνα, από το Πάτιο και συγκεκριμένα από το Κέντρο Ανατολικών Σπουδών. Είναι η κυρία Αναστασιάδου Μερσίλια και η κυρία Χριστοδουλάκη Ειρήνη, δεν ξέρω με ποια σειρά θα μιλήσετε. Ωραία, θα ξεκινήσει η κυρία Χριστοδουλάκη Ειρήνη και στη συνέχεια θα ακολουθήσει η κυρία Αναστασιάδου. Το θέμα τους είναι αφορά μια άλλη εξουσία στην Τουρκία, από αυτή που μας μίλησε ο κ. Κόνος, αφορά τη λεγόμενη τέταρτη εξουσία, σωστά, τη λεγόμενη τέταρτη εξουσία λοιπόν, και θα μας μιλήσουν για την ελευθερία τύπου και τα ανθρώπινα δικαιώματα στη συνέχεια στην Τουρκία. Κυρία Χριστοδουλάκη, έχετε το λόγο. Καλημέρα σας. Όπως ακούσατε, η κυρία Αναστασιάδου και εγώ θα σας μιλήσουμε για την ελευθερία του τύπου και τα ανθρώπινα δικαιώματα στην Τουρκία. Θα ξεκινήσω εγώ και θα ολοκληρώσω, κυρία Αναστασιάδου, με κάποιες σκέψεις προβληματικές που έχουμε αναφορικά με το ζήτημα που παρουσιάζουμε. Να σας τονίσω ότι η παρουσίαση που θα ακολουθήσετε αποτελεί μια πτυχή μιας πολυετούς έρευνας που διεξάγουμε στο Κέντρο Ανατολικών Σπουδών και επιλέξαμε αυτό το θέμα καθότι βλέπουμε το τελευταίο διάστημα να διώκεται ο τύπος ακόμα πιο έντονα στην Τουρκία και αναρωτηθήκαμε αν παρά τα πακέτα εναρμόνισης και την προσπάθεια εναρμόνισης της Τουρκίας με τα ευρωπαϊκά πρότυπα, όπως ανέφερε και ο κ.
γονείς πριν από εμάς, αν αυτές οι διώξεις συμβαίνουν τώρα ή αν συνέβαιναν διαχρονικά στην Τουρκία. Έτσι, θα εξετάζοντας την περίπτωση της δίωξης των δύο δημοσιογράφων της εφημερίδας Cumhuriyet, των δημοσιογράφων Gül και Dündar, θέλουμε να δούμε τι συμβαίνει διαχρονικά αναφορικά με την ελευθερία του λόγου και του τύπου στην Τουρκία. Και επειδή οι εικόνες αρκετές φορές μιλάνε μόνες τους, θα μιλήσουμε με εικόνες για να σας παρουσιάσουμε την κάνουμε προβληματική. Ξεκινώντας από αυτή την εικόνα, ίσως σας είναι πολύ οικία αυτές τις μέρες, πρόκειται για τη Ζιράκ Παντανσί, είναι ακριβώς δίπλα μας και την διαβάζουμε εμείς, ήταν η πρώτη εικόνα που είχαμε ερχόμενη στη Ρόδο. Βλέπουμε μια τουρκική οικονομία που επεκτείνεται έξω από την επικράτεια της χώρας, μια οικονομία που πολλοί χαρακτηρίζουν εύρωστη, μια χώρα που δραστηριοποιείται σε άλλους τομείς. Ωστόσο, πάμε πέρα από αυτό, βλέπουμε μια χώρα η οποία παρουσιάζει τον Νοέμβριο του 2011 έτσι. Μια πολιτική η οποία, σύμφωνα με το περιοδικό Times, ακολουθεί το μονοπάτι του Ερντογάν. Μια χώρα η οποία παρουσιάζεται ως το πρότυπο της Ισλαμικής Δημοκρατίας στη Μέση Ανατολή, μια δημοκρατία που θα μπορούσαν να ακολουθήσουν και οι υπόλοιπες χώρες της Μέσης Ανατολής και ιδίως οι χώρες που είχαν βρεθεί στη δίνη της Αραβικής Άνοιξης. Ωστόσο, έχουμε και αυτή εδώ την εικόνα. Στο χάρτη βλέπετε με κόκκινο χρώμα την Τουρκία. Είναι μια έκθεση που δημοσιεύει στις αρχές του μήνα ο Independent, αναφορικά με την ελευθερία του τύπου παγκοσμίως. Η Τουρκία θα τη δείτε με κόκκινο χρώμα, στο κέντρο περίπου του χάρτη, γεγονός που αντιστοιχεί στην περίπτωση της δύσκολης κατάστασης αναφορικά με την ελευθερία του τύπου στη χώρα. Στην παρουσίασή μας έχουμε επιλέξει την απαγωγική μέθοδο. Θέλουμε να εξετάσουμε πρώτα το συγκεκριμένο γεγονός της δίωξης των δημοσιογράφων, να δούμε στη συνέχεια αν αυτό το φαινόμενο γίνεται διαχρονικά, να δούμε την όποια προέκταση, αν υπάρχει στο διεθνή τύπο και τους δημοσιογράφους και στη συνέχεια να δούμε ποια είναι η στάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των ευρωπαϊκών χωρών, αναφορικά με όσα συμβαίνουν τα τελευταία χρόνια και το τελευταίο διάστημα στην Τουρκία και θα υπάρξουν κάποιες σκέψεις, παρατηρήσεις, ένας προβληματισμός γύρω από όλα αυτά που θα σας παρουσιάσουμε. Ξεκινώντας λοιπόν να δούμε ποιοι είναι οι δύο δημοσιογράφοι που διώκονται. Μιλάμε για τον Erdem Gül και τον Can Dündar. Ο πρώτος είναι ο υπεύθυνος της εφημερίδας Cumhuriyet στην Άγκυρα και ο δεύτερος είναι ο συντάκτης στην Τουρκία. Οι δύο δημοσιογράφοι δίνουν στο φως της δημοσιότητας ένα οπτικοακουστικό υλικό από τη μεταφορά οπλικού εξοπλισμού στη Συρία. Ο εξοπλισμός αυτός μεταφέρεται μέσω μιας ανθρωπιστικής οργάνωσης, της Human Rights and Freedom, η οποία μεταφέρει με φορτηγά τα οποία ανήκουν στην δικαιοδοσία των μυστικών υπηρεσιών της Τουρκίας φάρμακα, ανθρωπιστική βοήθεια στη Συρία. Ωστόσο, στην περιοχή των Αλβάνων, στις 19 Ιανουαρίου 2014, γίνεται αστυνομική έρευνα. Η αστυνομική έρευνα αυτή έχει ένταλμα από τον εισαγγελέα των Αλβάνων και εκτός από φάρμακα ανακαλύπτουν και πολεμικό εξοπλισμό, ο οποίος κατευθύνεται σε αντικαταστατικούς στη Συρία, καθώς και στις τρομοκρατικές οργανώσεις όπως είναι η Al-Nusra. Βλέπουμε ότι στο περιστατικό αυτό οι πράκτορες της ΜΥΤ που συνόδευαν το φορτηγό αρνούνται να γίνει ο αστυνομικός έλεγχος, καθότι εντάσσεται στην ευρύτερη πολιτική που υπάρχει στην Τουρκία ότι η ΜΥΤ είναι υπεράνω κάθε ελέγχου, είναι η υπέρτατη αρχή στη χώρα και κανείς δεν την ακουμπά. Πράγμα το οποίο την τελευταία τριετία εξασφαλίζεται και νομικά με τις υπερεξουσίες που έχει λάβει η ΜΥΤ. Έτσι, τον Μάιο του 2015, οι δημοσιογράφοι δημοσιεύουν και τις φωτογραφίες και το βίντεο και ασκείται μία δίωξη εθνική από λίγες μέρες μετά εις βάρος τους. Κατηγορούνται για συμμετοχή στην τρομοκρατική οργάνωση, για δολοφονία κατά της κυβέρνησης με απότερο στόχο την πτώση της κυβέρνησης και κυρίως για εσχάτη προδοσία, ακριβώς γιατί θεωρούν ότι η ΜΥΤ ασχολείται με κρατικά μυστικά και είναι μια μυστική επιχείρηση του κράτους συγκεκριμένη. Η δίκη τους ξεκινάει πριν από 2 μήνες, σταματάει, καθότι ο κατήγορος, το τουρκικό κράτος, μάλιστα ήταν ο ίδιος ο πρόεδρος του Ρετζέπ Ταγιπ Ερντογάν, δήλωσε ότι μιλάμε για μια υπόθεση η οποία έχει να κάνει με κρατικά μυστικά που πρέπει να γίνει και κλεισμένο των θυρών. Μάλιστα, πάει ένα βήμα παραπέρα και ζητά από τις ξένες χώρες, των οποίων οι πρέσβεις παρέσχησαν για να υποστηρίξουν τους δύο δημοσιογράφους στο δικαστήριο, ζητάνε να τους αφαιρεθούν οι διαπιστεύσεις και να γυρίσουν στη χώρα τους. Να τονίσουν στο σημείο αυτό ότι η Ελλάδα για ακόμα μία φορά λάμπει δια της απουσίας της,
Φανταστείτε ότι από τις χώρες που ήταν εκεί πέρα ήταν μέχρι και η Αυστραλία, που είναι πάρα πολύ μακριά, ή ακόμα και η Πολωνία, που έχει θέματα και ώρες διαφορές με την ελευθερία τύπου, και για ακόμα μία φορά έλειψε η χώρα μας. Η απόφαση του δικαστηρίου βγαίνει στις 6 του Μάη, η οποία αθωώνει τους δύο δημοσιογράφους από τις δύο στις κατηγορίες, αυτή της εσχάτης προδοσίας και της απρόπριας ανατροπής της κυβέρνησης, καθότι η τρίτη κατηγορία αναφορικά με τη συμμετοχή στη τρομοκρατική οργάνωση δεν δικάζεται σε αυτή την υπόθεση. Ωστόσο, παράλληλα με τις διώξεις των δημοσιογράφων, ήδη από το 2014, από τον Ιούλιο του 2014, παρατηρούμε μια συνεχής και τακτική δίωξη του τύπου και ανθρώπων που εναντιώνονται στο καθεστώς και στις πολιτικές του Ρετζέπ Ταγιπ Ερντογάν και στις δηλώσεις και στην κυβέρνηση του ΑΚΠ. Η εικόνα που παρατηρείται είναι η αστυνομική έφοδος που έγινε στα γραφεία της εφημερίδας Daily Zaman στις 4 του Μάρτη του 2016. Μπαίνουν ένταλμα. Τα κανάλια νερού που θα δείτε είναι στους πολίτες που είχαν συγκεντρωθεί για να διαμαρτυρηθούν για το κλείσιμο του ομίλου και της εφημερίδας. Και έτσι, με αυτές τις εικόνες, θα περάσουμε λίγο να εξετάσουμε αν υπάρχει διαχρονική παραβίαση των δικαιωμάτων της ελευθερίας του τύπου στην Τουρκία. Θα δούμε ότι βλέπετε έναν πίνακα με τις παραβιάσεις στο διάστημα 1986-1988. Η επιλογή δεν γίνεται τυχαία στην χρονολογία. Το 1987 η Τουρκία καταθέτει για πρώτη φορά αίτημα ένταξης στην Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα. Βλέπουμε ότι αυτή τη διετία γίνονται περίπου 40 κατασχέσεις περιοδικών και περίπου 2.000 διώξεις δημοσιογράφων. Την περίοδο που για πρώτη φορά ζητάει να μπει σε μία ένωση κρατών, που τουλάχιστον εκείνη την περίοδο τα ανθρώπινα δικαιώματα δεν ήταν μόνο διακηρυκτικός στόχος. Ενδεικτικά θα σας αναφέρω την κατάσχεση του τεύχους του Αυγούστου του 1987 του περιοδικού του Γκρου 2000, το οποίο αναφέρεται σε μία ομιλία που έκανε ο Κεμάλ Ατατούρκ αναφορικά με την αυτονομία του Κούρδων, ενώ ακολουθεί και ένα εξώφυλλο το οποίο περιέχει θέμα με συνέντευξη από τον Οτσαλάν, τον ηγέτη του ΠΚΚ, το οποίο αφορά την κουρδική πολιτική άνοιξη. Προχωρώντας στη δεκαετία του 90, ίσως το πιο ενδεικτικό παράδειγμα ανελευθεροτυπίας, αν μου επιτρέπετε, και απαγόρευσης έκθεσης του λόγου, είναι η σφαγή της Ήβας. Γίνεται το 1993 σε ένα ξενοδοχείο πυρπολούν μία ομιλία, ένα συνέδριο 34 ατόμων διανοούμενων δημοσιογράφων, οι οποίοι στην πλειοψηφία τους είναι από την θρησκευτική μειονότητα των Αλεβίδων. Να σας θυμίσω ότι Αλεβιτών, η Τουρκία δεν τους αναγνωρίζει ως τέτοια μειονότητα και είναι ένα από τα πρώτα παραδείγματα ότι το κράτος δολοφονεί, αγνοεί τους πολίτες του και τη διαφορετικότητα που υπάρχει τόσο στην έκφραση του λόγου, όσο και στα ψηφικά πιστεύω. Και αυτό το λέω γιατί πριν από 2 χρόνια βγήκε η δικαστική απόφαση, η οποία όντως αναγνώρισε την παράληψη του κράτους να προστατεύσει το κτίριο με τα κατάλληλα μέσα. Συνεχίζοντας και πρόσφατα, θα μιλήσουμε τον νομπελίστα συγγραφέα και δημοσιογράφο Χαχ Μαμούτ, ο οποίος τόλμησε να μιλήσει στην αρμένη κοινωνία, ενώ ο Αχμέτ Σικ, ακούσατε πριν τον Φετουλάχ Γκουλέν, δημοσιεύει ένα βιβλίο το 2005-2006, το οποίο αναφέρεται στη στήριξη που έλαβε το ΑΚΠ από τον Φετουλάχ Γκουλέν και το αντίστροφο, με αποτέλεσμα να φυλακίζεται πριν καν υποθεί το βιβλίο και να παραμένει στη φυλακή μέχρι και πριν από λίγα χρόνια. Επίσης, σημαντική περίπτωση είναι αυτή του Γκραντ Ντίκ. Μιλάμε για έναν Αρμένη δημοσιογράφο της εφημερίδας Άγος, ο οποίος διώκεται ποινικά το 2006 και αυτός γιατί μίλησε για την Αρμένη κοινωνία και λίγους μήνες μετά, στις αρχές του 2007, καταλήγει δολοφονημένος. Να σας πω μόνο ότι το 2007-2009 προσπάθησαν να εμπλέξουν μέλη της οργάνωσης Εργενικών στην δολοφονία του, ωστόσο, λόγω των διαδικασιών που τηρήθηκαν, υπήρξαν αποφάσεις και μάλιστα ο Άρος Πάγος της Τουρκίας πριν από λίγους μήνες επανεκκίνησε εκ νέου την έρευνα για να διαπιστωθεί ποιος βρίσκεται τελικά πίσω στη δολοφονία του δημοσιογράφου. Παράλληλα, βλέπουμε διώξεις δημοσιογράφων και ακαδημαϊκών με κάθε τρόπο, ενώ έχουμε και τις πρώτες απαγορεύσεις στο social media όπως το Twitter και το YouTube με αφαίρεση του περιεχομένου και την πάυση της λειτουργίας της σελίδας τους. Εδώ είναι το περιοδικό Νόχτα, που είναι πιο πρόσφατη κατάσταση εξαιτίας αυτού του εξωφύλλου του Ζεντέου που μας πέρασε.
Το περιοδικό Νόκτα τολμάει να καυτηριάσει την επιλογή του Τούρκου Προέδρου να επανεκκινήσει τις εχθροπραξίες με το ΠΚΚ και τον κατηγορεί για ψηφοθερική χρήση της σύγκρουσης με το ΠΚΚ τον Ιούλιο που μας πέρασε, λόγω των εκλογών του Νοέμβρη του 2015. Είναι ενδεικτικό ότι ο Δίκο βλέπουμε τον Ερντογάν να βγάζει μια selfie μπροστά σε ένα φέρετρο τουρκικό στρατιώτη. Συνεχίζοντας, θα περάσουμε στην όποια προέκυψη στο διεθνή τύπο και λόγω χρόνου θα αναφερθούμε στα πιο γνωστά παραδείγματα, ίσως. Κλασική περίπτωση, ακούστηκε πολύ, μιλάμε για το γερμανό κωμικό Γιάν Μπέρντεμαν. Είναι γνωστό το τραγούδι και το βίντεο που κυκλοφόρησε κατά τον Ερντογάν. Εγώ θα σας αναφέρω μόνο τη δήλωση που έκανε ο ίδιος όταν απελευθερώθηκε, όταν βγήκε η υπόθεση ότι δεν θα διώχθηκε το δικαστήριο της Γερμανίας. Ο ίδιος ο Μπέρντεμαν δήλωσε ότι η κυρία Μέρκελ τον σέρβιρε τσάι στις επιθυμίες του Ερντογάν. Εξίσου ενδιαφέρουσα η περίπτωση της Ολλανδής δημοσιογράφου Εμπρού Μαρ, η οποία έχει τουρκική καταγωγή, η οποία τόλμησε να σχολιάσει σε Twitter της τις δηλώσεις του Ερντογάν αναφορικά με το καθεστώς του Χίτλερ, και ο οποίος δήλωσε ότι ήταν ένα πρότυπο διακυβέρνησης που θα μπορούσε η Τουρκία να ακολουθήσει αυτό το πρότυπο, ενώ παράλληλα αποτόλμησε να σχολιάσει στο Twitter της και την πρακτική του τουρκικού προξενείου στην Ολλανδία να ζητάει από τους Τούρκους πολίτες που μένουν στην Ολλανδία ή από όποιον άλλο πολίτη να καταγγείλει όλους όσοι καταφέρονται κατά του Προέδρου Ερντογάν. Παράλληλα, έχουμε την απαγόρευση του πρακτορείου Σπούτνικ, ενώ επί του πληστηρίου θα σας πω ότι είχαμε χθες μια εξέλιξη εσωτερικό τύπο στην Τουρκία. Το πρακτορείο Ντιχά είναι φιλοκουρδικό. Χτες απαγορεύεται για 40η φορά μέσα σε 10 μήνες. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι 4 φορές το μήνα το πρακτορείο κλείνει. Ενώ να σας πω ότι τον Ιούλιο του 2015 διώκονται περισσότεροι από 13 δημοσιογράφοι του πρακτορείου. Και είναι ενδιαφέρον να δούμε και την ημερομηνία, αν μου επιτρέπετε, που έγινε η δίωξη, καθότι χτες, 19 του Μάη, στην Τουρκία γιορτάζεται ως μέρα ανάμνησης του Ατατούρκ, της παιδείας και του αθλητισμού. Πρακτικά είναι η ημερομηνία που ξεκινάει η απόβαση της Σαμσούντα και ξεκινάει και η γενοκτονία και των Αρμενίων και των Κοντίων. Είναι σημαντικό να βάλουμε λίγο και το ιστορικό πλαίσιο δικό μας. Αν θυμάστε αυτή την η εικόνα που υπάρχει τον τελευταίο καιρό, τα τελευταία χρόνια, προβάλλεται διεθνώς, είναι αυτή εδώ. Ο Ερντογάν, με την βαρελιοπούλα της λογοκρισίας, να καταφέρεται κατά το σοσιαλισμό. Ακριβώς, ευχαριστώ κύριε Κεφάλα, καταλάβω το σχόλιο μου. Να καταφέρεται κατά του τύπου, των διεθνών πρακτορείων, κατά της ελευθερίας της έκφρασης στη γέννη. Και η δεύτερη φωτογραφία είναι αυτή εδώ. Αφήνουμε λίγο το σχόλιο αναφορικά με τον Ντάες και θα σχολιάσουμε την πινακίδα που υπάρχει. Εισέρχεστε στο Ερντογανιστάν, πρώην Τουρκία. Εγκαταλείψτε κάθε ελπίδα όλοι όσοι εισέρχεστε στη χώρα. Ναι. Ολοκληρώνω. Και αναφορικά με τη συμφωνία της Τουρκίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση, βλέπουμε ότι την ίδια περίοδο, ήδη από τον Οκτώβριο του 2015, υπάρχει μια προσπάθεια προσέγγισης και η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ασιωπά. Μάλιστα, καθυστερεί να βγάλει και το report, το αντίστοιχο report για την έκθεση της Τουρκίας, δίνοντας έτσι μια δυνατότητα και στον πρόεδρο του Ερντογάν το κόμμα του να ανέβηκε σε ψήφους, μπορούσαμε να πούμε, ενώ με αφορμή της έκθεσης του προσφυγικού υπογράφεται μια συμφωνία η οποία μεταξύ των άλλων ξεκινάει και τις συζητήσεις για κάτι που για μας είναι αναπίτρεπτο αναφορικά με κεφάλαια τα οποία υπάρχει βέτο λόγω της παράνομης εισβολής και κατοχής του 36,2% της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ξεκινάει να προχωράμε μάλλον στην κατάργηση βασικών δικαιωμάτων, όχι μόνο των ατόμων, αλλά και στην κατάργηση δικαιωμάτων των κρατών, θα μπορούσαμε να πούμε. Η πρώτη αντίδραση που υπάρχει αναφορικά με τη συμφωνία του Μάρτιν είναι αυτή. Ένα χέρι βοηθείας της Τουρκίας, η οποία χρησιμοποιεί εκβιαστικά, αν επιτρέπετε, και μοχλό πίεσης το προσφυγικό, μέρος το οποίο είναι μέρος του προβλήματος, το ακούσαμε και χθες, ώστε να πάρει χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και η επόμενη εικόνα είναι αυτή. Η Μέρκελ, στο πρόσωπο της οποίας κατακτηρίζεται ολόκληρη η Ευρώπη, ίσως και ολόκληρη η Δύση, να προσκυνά το χρυσό θρόνο που πριν από λίγους μήνες είχε επισκεφτεί τον Ερντογάν στο Αξαράι. Με αυτές τις σκέψεις θα δώσω το λόγο στην κυρία Αναστασιάδου για να εκφράσει τους προβληματισμούς μας και τις όποιες σκέψεις υπάρχουν στην παρουσίαση. Με δεδομένα τα όσα
προσπαθήσαμε μέσα σε πολύ περιορισμένο διάστημα χρόνου να αναδείξουμε σε σχέση με την παραβίαση του δικαιώματος της ελευθερίας του τύπου στην Τουρκία, γίνεται κατανοητό πως το γεγονός ότι αναδεικνύονται περιστατικά στην παρούσα φάση όπου δημοσιογράφοι διώκονται είτε στην Τουρκία είτε σε ξένες χώρες, δεν είναι ένα περιστατικό μεμονωμένο. Είναι μια πρακτική του τουρκικού κράτους, η οποία, αν λάβω μόνο υπόψη με την παρουσίαση, συμβαίνει εδώ και 40 χρόνια. Αναφέρομαι επίσης στο γεγονός ότι εδώ και 40 χρόνια η Τουρκία κατέχει επίσης παρανόμως ευρωπαϊκό έδαφος και για αυτό τον λόγο και για σωρία εγκλημάτων πολέμου έχει καταδικαστεί από διεθνείς, περιφερειακούς και ευρωπαϊκούς θεσμούς. Βεβαίως δεν αποδέχτηκε τις κατηγορίες, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Θα ήθελα να εστιάσω σε κάποια σημεία που αναδεικνύονται μέσα από την παρουσίαση. Καταρχάς, το γεγονός ότι οι υπηρεσίες πληροφοριών της Τουρκίας γίνονται αντιληπτές ως υπέρτατη αρχή μετά τον πρόεδρο Ερντογάν και ότι δεν μπορούν να τεθούν σε οποιαδήποτε δικαιοδοσία δικαστηρίου, αυτό αναδεικνύει ξεκάθαρα την κατάφορη απουσία κράτους δικαίου στην Τουρκία. Δηλαδή το γεγονός ότι δεν υπάρχει η διάκριση των εξουσιών και ακριβώς ο κάθε ένας, είτε είναι άτομο είτε είναι φορέας, να είναι υπόλογος των πράξεών του και για αυτές να μπορεί να δικαστεί και να κρυφτεί κατά πόσον είναι αθώος ή ένοχος. Στην Τουρκία υπήρχε αυτό το περιστατικό και το γεγονός ότι οι δύο δημοσιογράφοι ανέδειξαν τις σχέσεις των τουρκικών υπηρεσιών πληροφοριών με τρομοκρατικές οργανώσεις, με την Ισλαμική τρομοκρατία, η ανάδειξη του γεγονότος κρίθηκε ως εσχάτη προδοσία και όχι το γεγονός το ίδιο. Επίσης, το γεγονός ότι διπλωμάτες άλλων χωρών, οι οποίοι παρακολούθησαν τη δίκη, τέθηκε ζήτημα για να τους αφαιρεθούν οι διαπιστεύσεις, δεν θα μπορούσε να συμβεί πουθενά σε ευρωπαϊκή χώρα ή αν μη τι άλλο σε μια χώρα που σέβεται τα δικαιώματα και τις ελευθερίες τόσο για τους πολίτες της όσο και για τους διπλωμάτες άλλων χωρών. Τώρα, σχολιασμός της εφόδου της τουρκικής αστυνομίας σε εφημερίδες, αυτό, όπως νομίζω έχει αναλυθεί και όλες γίνεται με συνοπτικές διαδικασίες. Τα εντάλματα βγαίνουν μέσα σε χρόνους ρεκόρ, εισβάλλει η αστυνομία, χωρίς οποιασδήποτε κατηγορίες οι άνθρωποι διώκονται, μπαίνουν στη φυλακή και μετά από κάποιο διάστημα χρόνου, όπου αναζητείται η τύχη τους ή που αναδεικνύεται το περιστατικό από τον εσωτερικό και σε ορισμένες μεμονωμένες περιπτώσεις, ιδιαίτερα στη σημερινή εποχή, από τον διεθνή τύπο, τότε αρχίζει κάποιος και διαρωτάται και ανακοινείται το θέμα. Τώρα, κατά τη διάρκεια που η Τουρκία, δηλαδή το 1987, όταν ήθελε να εισέλθει στους κόλπους της ευρωπαϊκής οικογένειας, έκλεισε 40 και πλέον έντυπα, κατάσχεσε έντυπα και προχώρησε σε διώξεις 2.000 δημοσιογράφων. Αυτοί και μόνο οι αριθμοί προβληματίζουν. Πώς γίνεται μια χώρα η οποία θέλει να μπει σε μια οικογένεια όπου επικρατεί ως στοιχείο ελευθερώνει κάνευ οι ελευθερίες και τα δικαιώματα των ατόμων, να καταπατά τις ελευθερίες και τα δικαιώματα των ίδιων των πολιτών της, των Τούρκων υπηκών. Το γεγονός ότι για ακόμη μια φορά, όταν συγκεντρώθηκαν δημοσιογράφοι, μικρός αριθμός δημοσιογράφων, αλεβιτών, κατά το 1993 και πυρπολήθηκε το κτίριο και μετά από ουσιαστικά 20 χρόνια και πλέον
20 χρόνια και πλέον αναδείχθηκε ότι το τουρκικό κράτος έφερε ευθύνη, είναι κάτι που πρέπει να προβληματίζει. Ως προς αυτό, για την πάγια και μόνο, για λόγους ιστορικούς, για την πάγια πολιτική του τουρκικού κράτους, σε σχέση με το τι αντιλαμβάνεται ως απειλή, αναφέρονται και τα γεγονότα των Σεπτεμβριανών, όπου, μάλιστα, τα γεγονότα των Σεπτεμβριανών 6 με 7 Σεπτεμβρίου 1955, όπου το τουρκικό κράτος και οι τότε οι υπηρεσίες πληροφοριών είχαν προβεί σε εγκλήματα κατά των χριστιανών και των Ελλήνων και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να καταστραφούν και να λαιλατηθούν περιουσίες, να ανοιχθούν τα οστεοφυλάκια και τα νεκροταφεία, να συλληφθούν τάφοι. Και θυμάμαι ότι είχα διαβάσει ένα report, αν δεν κάνω λάθος, από την Αμερικανική Πρεσβεία που χαρακτήριζε το γεγονός ως κάτι ανάλογο του Blitzkrieg. Όχι και το Σεπτεμβριανά. Πώς η Τουρκία καταφέρει να Ολοκληρώνω το σχετικό. Αναφέρθηκε η κυρία Χριστοδουλάκη στην δίωξη της δημοσιογράφου Εμρού Ουμάρ. Αυτή μπορεί κάποιος να αντιληφθεί τις προεκτάσεις του γεγονότος. Αυτή η δημοσιογράφος διώχθηκε επειδή ακριβώς ανέδειξε, όχι στην τουρκική γλώσσα μόνο, αλλά και σε άλλες γλώσσες, άρα έκανε παγκοσμίως γνωστό ότι ο πρόεδρος Ερντογάν επιθυμεί να διαμορφώσει στην Τουρκία μία δομή διακυβέρνησης που να προσομοιάζει με το χιτλερικό καθεστώς. Δηλαδή να είναι τόσο συγκεντρωτική και φυσικά να υπάρχει σαφής παραβίαση των διαφόρων ελευθεριών και δικαιωμάτων, ένεκα του εθνικού συμφέροντος ή ένεκα της εθνικής ασφάλειας. Ό,τι ορίζει κανένας ως εθνική ασφάλεια ή ως εθνικό συμφέρον. Εδώ είναι σαφές. Ορίστε. Ταυτίστε με το μέλλον του κ. Ερντογάν. Και σε σχέση με αυτό που αναφέρθηκε για το μέλλον του κ. Ερντογάν, ακριβώς περάμε στην τελευταία παρατήρηση ότι για εμάς που μελετάμε διαχρονικά την Τουρκία, πρέπει το τελευταίο διάστημα πρέπει προς τον απολυταρχισμό, δηλαδή προς μια σουλτανική μορφή διακυβέρνησης, όπου φυσικά δεν θα ισχύει τίποτα σε μικρότερο ή μεγαλύτερο βαθμό που ισχύει σε κάθε ευρωπαϊκό κράτος. Με όλες τις αδυναμίες του στα ευρωπαϊκά κράτη, αλλά αυτό που είναι να διαμορφώνεται στην Τουρκία ως το ιδανικό μοντέλο μιας ισλαμικού τύπου απολυταρχικής μορφής διακυβέρνησης, δεν μπορεί σε καμία περίπτωση, τουλάχιστον όχι από τις παρουσιάστριες της συγκεκριμένης μελέτης, να θεωρηθεί πως είναι ένα δείγμα ελπίδας, πως αυτό το κράτος μπορεί να ενταχθεί στους κόλπους της ευρωπαϊκής οικογένειας ή αυτή την πρακτική που υιοθετούσε επί 40 και πλέον έτη, μέσα σε 2 μήνες ένεκα μιας συμφωνίας ή ένεκα μιας υπογραφής, να την σταματήσει και να υιοθετήσει ένα διαφορετικό τρόπο σκέψης και αντίληψης ως προς το πώς πρέπει να κυβερνάται ένα κράτος και τι είδους δικαιώματα και ελευθερίες μπορούν να απολαμβάνουν οι πολίτες. Και κλείνοντας, το γεγονός επίσης ότι η Τουρκία κατέχει παρανόμως έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας επί 42 και πλέον έτη και το γεγονός ότι δεν έχει συμμορφωθεί με τις καταδικαστικές αποφάσεις του Συμβουλίου της Ευρώπης, για τις οποίες ενδεχομένως να μην είναι όλο καλοκρατήριο γνώστες, όμως θα πρέπει να αναδειχθεί ότι κατά το 2014 η Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων
δικαιωμάτων καταδίκασε την Τουρκία για σωρία παραβιάσεων κατά των Ελληνοκυπρίων και των εκποπιστέντων βιαίως από τις πατρογονικές τους αιστείες, όπως και για τη συστηματική και κατ' εξακολούθηση μαζική παραβίαση δικαιωμάτων και τη στέρηση πληροφοριών στο ίδιο το Συμβούλιο της Ευρώπης. Για αυτούς τους λόγους, μάλλον από αυτά τα ενδεικτικά περιστατικά, εγείρεται ένας θεμελιώδης προβληματισμός που πιστεύω ότι μπορούμε να τον συζητήσουμε εάν πραγματικά αυτή η χώρα μπορεί να αποτελέσει ένα κράτος που να συμβιώσει αρμονικά με δεδομένες και τις όποιες επεκτατικές και αναθεωρητικές τάσεις έχει έναντι της Ελλάδος και έναντι της Κύπρου. Σας ευχαριστώ πολύ και εκ μέρους της κυρίας Χριστοδουλάκη. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τις ομιλήτριες για την ενδιαφέρουσα αυτή παρουσίαση που μας έκαναν από ό,τι μας είπαν αποτελέσματα έρευνας που κάνουν για την κατάσταση του τύπου στην Τουρκία και για την πολιτική της Τουρκίας έναντι όσο του τύπου όσο και ευρύτερα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Έχουμε ήδη ξεπεράσει τον χρόνο που μας αναλογεί σε αυτό το πάνελ. Εγώ θα ήθελα να δώσω το λόγο σε εσάς, να πάρουμε μία-δύο ερωτήσεις, θα προτιμούσα αυτή τη στιγμή παρά τοποθετήσεις από εσάς και να έχουν και οι ομιλητές τη δυνατότητα να έχετε ένα λεπτό, ο καθένας να... όχι. Ένα λεπτό, κυρία Κεφαλά, να δω αν υπάρχει κάποιος άλλος που θέλει να κάνει κάποια ερώτηση. Ορίστε. Ο κύριος Χατζηδημητρίου. Θέλω να ρωτήσω λοιπόν τους πρεσβείες. Τελικά τα πράγματα είναι σταθερά, χειροτερεύουν ή βελτιώνονται. Και κυρίως αυτό να το δούμε με τα μέτρα τα τουρκικά, έτσι, όχι με το πόσο αντιλαμβανόμαστε εμείς με την δικιά μου το δικό μας κατάλληλο. Για την Τουρκία, γιατί μου αναφέρεται και 40 χρόνια και σωστό είναι. Πάντα θα δουλεύουμε λίγο διαφορετικά. Δεν έχει γίνει καμία αλλαγή ή είναι ένα προσωπικό πράγμα. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση από εσάς? Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Μήπως θέλουμε να απαντήσουμε? Λοιπόν, εγώ ήθελα να πω τρία σημεία. Πρώτα απ' όλα, πριν αυτά, να σας συγχαρώ τους τρεις, συγχωρείτε την ορθινότητα, γιατί παρακολουθείτε θέματα πραγματικά πάρα πολύ δύσκολα και καταφέρατε να δώσετε την ουσία των πραγμάτων και νομίζω ότι αυτές οι ομιλίες αλληλοσυμπληρώνονται με την έννοια πια ότι δείχνει ότι το τουρκικό μοντέλο, το τουρκικό πολιτικό μοντέλο είναι συγκεντρωτικό αυταρχικό. Στην αρχή διότι πρέπει να χτιστεί ένα κράτος με δεδομένα άλλα. Στη συνέχεια έχουμε το μπλοκάρισμα του κοστικού. Μετά έχουμε την ανατροπή αυτού του μοντέλου και τη δημιουργία ελπίδων για ένα δημοκρατικό μοντέλο, όπου χρησιμοποιούμε την ανάγκη να φτάσουμε τα κεκτημένα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, άρα να εκδημοκρατιστεί η χώρα για να καταργήσουμε όλη την δημοκρατία. Πράγμα το οποίο είναι απόλυτα σαφές με τα επεισόδια στο Μάρκο Γκεζί το καλοκαίρι του 2013. Εννοείται ότι, και αυτό είναι το δεύτερο, η Δύση ή γενικά το ξέρουμε διεθνολόγοι, το κρατικό συμφέρον και το κρατικό συμφέρον. Και επίσης ξέρουμε ότι το επίδομα επιβάλλει του σημαντικού. Δηλαδή αυτός ο εξεκριτικός και η Μέρκελ είναι και λίγο άδικος. Δεν θέλω να γίνω συνήγορος κανενός, που είναι περισσότερο της Γερμανίας και Γερμανία, αλλά το θεωρώ άδικο. Είμαστε με το μαχαίρι στο λαιμό.
υπάρχει μια ανθρώπινη πλημμυρίδα που κινδυνεύει η ίδια και μοιραίουμε όμως κι εμείς. Γιατί δεν ξέρουμε τι να τους κάνουμε. Λοιπόν, άρα, και το τρίτο που ήθελα να πω, αναφέρει, είναι προσωπικό, μου συμβεί. Το σκέφτομαι, θυμήθηκα τώρα με την Κάλλα στην Ολλανδία. Λοιπόν, ήμουν καλεσμένη σε μια εκπομπή ραδιοφωνική, στο πρώτο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας, είναι το 2018, για το θέμα Τουρκία. Με τις κατασχέσεις των Ισραηλινών Βολευτών. Μετά από πάρα πολύ καιρό, πήρα ένα χειρόγραφο ανώνυμο γράμμα, το οποίο πήγε στην Βουλή, στο κέντρο δίκησης, και μετά από το κέντρο δίκησης με βρήκα και το στείλανε στη Ρώμη. Στο οποίο ούτε λίγο του πολύ με έπλητε ευρυνήτητα. Γιατί προσβάλλω τον άριστο Ερντογάν. Γιατί είπα αυτό που είπα τώρα, ότι χρησιμοποιεί τις αναγκαίες δυναμίες στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να καταργήσει την δημοκρατία. Τι να κάνουμε, αυτό το κάνουμε. Λοιπόν, και έκλεινε η επιστολή, ήταν σταράδο. Και έκλεινε η επιστολή, σας παρακολουθούμε. Ό,τι καταλαβαίνει, καθίσει η καθημερινά. Λοιπόν, δεν ήταν και αυτό ήταν από το τουρκικό προξενείο Ξάνθης, Κομωτινές κτλ. Γιατί και η ορθογραφία, η σύνταξη κτλ. Παρέχεται σε όλες τις κάποιες ηλικίες. Δηλαδή, από όσο έτσι είναι. Γιατί δεν είναι τελικά. Λοιπόν, δεν το έλεγχο. Ευχαριστούμε πολύ. Οπότε τώρα θα σε δώσω το λόγο, πρώτα στις κυρίες πρέπει να πεις από τη σειρά που ξεκινήσαμε. Απλώς, ναι, θα μιλήσει τώρα και ο κύριος Εργόνος. Απλώς ήθελα να σας παρακαλέσω 1 λεπτό καθένας για να ξεκινήσουμε με το επόμενο πάνελ. Έχουν έρθει εδώ οι ομιλητές και ο προεδρεύων, οπότε αυτό θα σας παρακαλέσω. Ευχαριστώ. Ωραία, λοιπόν. Θα συνδέσω λίγο και αυτό που είπε και ο κύριος Γκόνος και από αυτά που μας είπε η Κεφαλά. Θέλω να πω ότι διαχρονικά στην Τουρκία παρατηρούμε χαρισματικές ηγετικές φιγούρες. Ο Κεμάλ, ο Ζαλ, ο Ερντογάν. Βλέπουμε μια εργαλειακή χρήση των ευρωπαϊκών πολιτικών από το περίοδο του Κεμάλ, ακόμα και όταν ο ίδιος ήρθε και κατηγήσε Σαρία, κατηγήσε το Χαλιφάτο, ήταν μια προσπάθεια να πάει πιο κοντά, να αποκτήσει μια ευρωπαϊκή ταυτότητα η χώρα, έχει την αίσθηση ότι θέλουμε να ανήκουμε στη Δύση. Ο Ζαλ αντίστοιχα ξεκίνησε τις διαδικασίες για την Ευρωπαϊκή Ένωση, ενώ και ο Ερντογάν, όταν ανέλαβε τη διοίκηση της χώρας το Μάρτιο του 2003, γιατί δεν είχαν εκλεγεί το Νοέμβριο, αλλά ανέλαβε το 2003, χρησιμοποίησε εργαλειακά την Ευρωπαϊκή Ένωση για να εξυπηρετήσει τη δικιά του κρυφή ατζέντα. Για να φέρει μια απολυτική δυναμική δημοκρατία, η οποία μέχρι ένα σημείο που βγήκε και οι Τούρκοι πολίτες δήλωσαν ευχαριστημένοι και θα συνεχίσουν να δηλώνουν ευχαριστημένοι όσο η οικονομία τους πηγαίνει καλά. Η Τουρκία χαρακτηρίζεται όλες αυτές τις δεκαετίες από τουλάχιστον μια οικονομική κρίση, άλλο τη μεγαλύτερη, άλλο τη μικρότερη εμβέλεια. Όσο η οικονομία είναι καλά, δεν θα δούμε μεγάλες αντιδράσεις κατά των πολιτικών του Ερντογάν. Σίγουρα, τα τελευταία 3 χρόνια, μετά την εκδηλώση στο Πάρκο και εσύ, οι ίδιοι πολίτες ζητάνε περισσότερα δικαιώματα. Και αυτό εδώ μπορούμε να πούμε ότι είναι απότοκο της ευρωπαϊκής πολιτικής του κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, γιατί οι πολίτες άρχισαν να παίρνουν δικαιώματα. Τους δόθηκε τη δυνατότητα να φέρουν ξανά μαντήλια. Τους δόθηκε τη δυνατότητα να αρχίσουν να μιλάνε, να πούνε εκπομπές στα πολιτικά, που δεν ήταν αυτονόητα όλα αυτά τα πράγματα. Οπότε θέλουν δικαιώματα και έχουν αρχίσει να παρασταθούν κατά των αποφάσεων λογοκρισίας που έχει βγάλει το τελευταίο διάστημα. Τα πράγματα όμως, δυστυχώς, ολοκληρώνω, τα πράγματα δυστυχώς όμως για τους ίδιους τους πολίτες και η δικιά τους γνώμη είναι ότι δεν βελτιώνονται, αντίθετα χειροτερεύουν. Εγώ θα αναφερθώ σε ένα σχόλιο ενός φίλου Τούρκου, ο οποίος κάνει το μεταδιδακτορικό του στη Γερμανία και
μιλώντας για το τι συμβαίνει στην Τουρκία, αυτό που μου είχε απαντήσει ήταν ότι εγώ δεν θα μπορώ να εκφράσω ελεύθερα τη γνώμη μου ως μελλοντικός ακαδημαϊκός, οπότε μου λέει ότι δεν νομίζω να επιστρέψω στην Τουρκία, όχι έχοντας ζήσει το πώς είναι η καθημερινότητα στην Ευρώπη. Επειδή ακριβώς το σύστημα το οποίο επιχειρεί να εφαρμόσει ο πρόεδρος Ερντογάν είναι απολυταρχικό, είναι συγκεντρωτικό, βλέπουμε ότι όπως εναντιώνεται στη βούληση ή στην πρωτοκαθεδρία του Ερντογάν, απομακρύνεται με συνοπτικές διαδικασίες, αυτό δεν μπορεί να μου γεννήσει την προσδοκία ότι θα υπάρξει μία κατά το δημοκρατικότερο μεταρρύθμιση στην Τουρκία ή ότι θα υπάρξει μία μεγάλη αλλαγή και η χώρα θα κλείνει προς μία πιο ευρωπαϊκού με την έννοια σεβασμού των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και ελευθεριών διακυβέρνησης. Απλώς το μόνο που μπορώ να παρατηρήσω είναι ότι στην Τουρκία αυτή τη στιγμή αναπτύσσεται ένα ιδιαίτερα πολιτική πόλωση. Όπου ένας στους δύο πολίτες είναι υπέρ του Ερντογάν και ένας στους δύο πολίτες είναι κατάφορα κατά του Ερντογάν. Απλώς αυτή τη στιγμή αυτοί που είναι κατά του Ερντογάν είναι διασπασμένοι σε διαφορετικά κόμματα, όπως είναι το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό, όπως είναι το Τουρκικό Δημοκρατικό. Αυτό που κρατάει σίγουρα τον Ερντογάν στην κυβέρνηση δεν είναι μόνο η Ισλαμική τάξη, γιατί δεν είχε καταλάβει μόνο την Ισλαμική τάξη ο Ερντογάν. Είχε έρθει να καταλάβει το κόμμα του ΑΝΑ, το κόμμα της μητέρας πατρίδας του Τουρκικού, το ΣΑΡ, το οποίο με την οικονομική κρίση έχει χάσει εντελώς την πολιτική του εκπροσώπηση στην κοινωνία της Τουρκίας. Αν όντως είναι ορθή παραδέση, αν η οικονομική πολιτική του Ερντογάν παραμείνει καλή, πιθανό να μην υπάρξει τρόπος να πέσει από την κυβέρνηση της χώρας του. Δεν βλέπω όμως, βέβαια υπάρχει και όσον αφορά την ευρωπαϊκή της προοπτική, γιατί αναφέρθηκε αρκετές φορές, η Τουρκία μάλλον δεν θα μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί πιθανόν και οι ίδιοι Ευρωπαίοι χρησιμοποιούν το τουρκιακό ζήτημα ως λόγο για να μην τις επιτρέψουν την είσοδο της. Πιθανόν γι' αυτό δεν κάνουν και αρκετά για την επίλυση και αυτού του ζητήματος. Γιατί το θεωρούν ότι είναι η μοναδική αιτία που πιθανόν μπορούμε να συγκρατήσουμε την Τουρκία έναντι στην είσοδο της. Υπάρχουν ήδη, αντιλαμβάνομαι, υπάρχουν πολλά θέματα που θέλετε να συζητήσετε. Είναι εξαιρετικά, είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Το δείχνει ότι υπάρχει θέληση να τεθούν πολλά ζητήματα. Αυτό σημαίνει επίσης ότι οι ομιλίες ήταν εξαιρετικές. Δεν θα κρατήσουμε άλλο το πάνελ αυτό. Πρέπει να όλα τα ωραία πράγματα, όσο ωραία και αν είναι, πρέπει κάποια στιγμή να τελειώσουν. Θα συνεχίσουμε στο coffee break όσο υπάρχει και έχουμε και το επόμενο πάνελ. Εγώ να ευχαριστήσω τους ομιλητές που μας έδειξαν και πώς ξεκινά η διάκριση των εξουσιών, η παραδοσιακή διάκριση των εξουσιών, και πώς καταλήγουμε και σύγχρονη μη διάκριση, δεν ξέρω είναι σύγχρονη, αλλά είναι μη διάκριση των εξουσιών, έτσι όπως την είδαμε. Μας σας ευχαριστούμε πολύ.